Αν ψάχνετε ένα μηχανισμό για τα θαλασσινά σας ψαρέματα, ο οποίος να είναι σκυλί, να μην καταλαβαίνει από θαλασσινό νερό, πραγματικά πρέπει να δείτε αυτό το βίντεο. Σήμερα θα σας παρουσιάσω τον καινούργιο μηχανισμό σαλίνα από την Okuma. Ο σαλίνα είναι ένας μηχανισμός ο οποίος υπήρχε και παλιότερα, αλλά τώρα το καινούργιο μοντέλο του πραγματικά θα σας αφήσει άφωνος. Είναι ένας μηχανισμός που έχει τα πάντα και κοστίζει ελάχιστα. 5 είναι τα βασικά πράγματα που θα πρέπει να γνωρίζετε για τον καινούργιο σαλίνα. Θα προσπαθήσω να σας τα αναλύσω όσο πιο απλά μπορώ. Πρώτον, η τεχνολογία Lightcast που έχει εφαρμόσει η Okuma στο σώμα του μηχανισμού τον κάνει εξαιρετικά ανθεκτικό, αδιάβροχο 100%, πετυχαίνοντας να είναι και 15% ελαφρύτερος από όλα τα μοντέλα της Okuma που γνωρίζετε μέχρι τώρα. Δεύτερον, το σύστημα Dual Force Drag με carbon δίσκους και στην πάνω μεριά της μπομπίνας αλλά και στην κάτω θα δώσει στον καινούριο σαλίνα τα πιο γραμμικά φρένα που έχετε συναντήσει σε μηχανισμό της Okuma. Τρίτον, το Gearing Stabilization είναι ένα σύστημα που βοηθάει τα γρανάζια του μηχανισμού να έχουν την τέλεια συνεργασία, χωρίς κενά, και αυτό θα μας δώσει μια απίστευτη smooth αίσθηση στη χρήση του μηχανισμού. Τέταρτον, είναι τα 6 πανίσχυα ρουλεμάν του μηχανισμού, κατασκευασμένα από ειδικό κράμα μετάλλου για να αντέχουν στη διάβρωση από το θαλασσινό νερό. Πέμπτο και τελευταίο είναι το υλικό Diamond Light Carbon που έχει χρησιμοποιήσει η Okuma στο να επενδύσει το ρόλερ του μηχανισμού, το οποίο μηδενίζει τις τριβές πραγματικά που έχει το νήμα πάνω στο ρόλερ, και αυτό δίνει στο νήμα μας περισσότερη ζωή. Θα τον βρείτε διαθέσιμο στα μεγέθη 4, 5, 6, 8 και 10.000. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε όλα τα θαλασσινά ψαρέματα, είτε αυτά γίνονται από ακτή είτε από βάρκα. Πραγματικά, παιδιά, η δουλειά που έχει γίνει στον καινούριο σαλίνα, τόσο στο design του όσο και στην ανθεκτικότητά του, είναι εκπληκτική. Πιστέψτε με, αν αυτός ο μηχανισμός είχε ένα άλλο brand τυπωμένο επάνω του, θα κόστιζε τα διπλά, ίσως και περισσότερα χρήματα. Πραγματικά αξίζει να επισκεφτείτε ένα κατάστημα συνεργαζόμενο με τη Skalis Outdoor και να πιάσετε αυτό το μηχανισμό στα χέρια σας. Αν θέλετε πραγματικά ένα μηχανισμό που θα τον έχετε για χρόνια, χωρίς το θαλασσινό νερό να τον επηρεάσει, αυτός είναι ο μηχανισμός που πρέπει να πάρετε. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Αν θέλετε να μαθαίνετε όλα τα νέα για τα προϊόντα της εταιρείας Skalis Outdoor, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι, πατήστε ένα καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις, για να μην χάνετε κανένα βίντεο από τα καινούργια προϊόντα που παρουσιάζουμε. Σας ευχαριστώ πολύ, να είστε όλοι καλά.